Ο Σάβα Σάβα, ή Σάβας Ισοβίτης όπως είναι γνωστός σε όλους μας, παίζει κιθάρα και τραγουδά από 13 ετών. Στην ηλικία των 20 ασχολήθηκε επαγγελματικά με τη μουσική, κάνοντας εμφανίσεις σε διάφορες μουσικές σκηνές στην Κύπρο. Ξεχωριστή στιγμή για το Σάβα το 1994 και η δημιουργία με τον Χρήστο Βασιλιάδη του συγκροτήματος Ισοβίτες, το οποίο ήταν το πρώτο ελληνόφωνο ροκ συγκρότημα στην Κύπρο που έκανε δισκογραφία. Κυκλοφορούν με την All Records το 1996 το CD single «Ουτοπικές μορφές» και το 2000 το άλμπουμ «Ξεχασμένα παραμύθια». Όλοι θυμούνται τους Ισοβίτες και όλοι κάποτε έτυχε να τους δουν ή να τους ακούσουν. Ο Σάβα Σάβα συνεχίζει ως Σάβας Ισοβίτης πια την αυτόνομη πορεία του στην εναλλακτική μουσική σκηνή, με εμφανίσεις σε όλη την Κύπρο, παίζοντας ελληνικά και ξένα τραγούδια, έχοντας συχνά μαζί του καλούς φίλους και καλούς μουσικούς από το συγκρότημα και όχι μόνο. Συνεχίζει και τη δισκογραφία του με ολοκληρωμένες δουλειές, παρουσιάζοντας στο κοινό δικά του τραγούδια. Το «Ψυχόσταγμα» το 2005 αποτελεί την πρώτη αυτόνομη δουλειά του Σάβα. Ο δίσκος περιλαμβάνει 16 κομμάτια σε μουσική και στίχους του ιδίου. Το 2010 κυκλοφορεί το νέο του δίσκο με τίτλο «Η θλίψη κάνει διακοπές», ο οποίος περιέχει 14 κομμάτια. Συνεργάστηκε επίσης με τον Βασίλη Καρά και τον Αλέξανδρο Χατζή, ενώ συχνά παρουσιάζει τη δουλειά του σε περιοδίες που κάνει στο νησί μας και σε έκτακτες εμφανίσεις στην Ελλάδα και το Ηνωμένο Βασίλειο. Όταν του ζητήσαμε να διαλέξει ένα τραγούδι του και να μας μιλήσει γι' αυτό, διάλεξε «Ταξίδια», τα οποία ο ίδιος μας εξηγεί την έννοια και μας δίνει την εκδοχή του. Πιστεύω πως η μουσική διαλέγει τον άνθρωπο και όχι το αντίθετο. Εμφανίσεις σε ροκάδικα, μουσικές σκηνές, κάποιοι φίλοι αμήλυτοι να πίνουν και να σκέφτονται. Θυμάμαι ένα βράδυ ένα ζευγάρι να τσακώνεται έντονα. Ποιος ξέρει, ίσως χαθήκανε, ίσως δεν ξαναβρεθήκανε ποτέ. Το τραγούδι αυτό, που ο τίτλος του έχει δύο έννοιες. Ταξίδια. Ταξιδεύοντας λοιπόν από τα ταξίδια και ταξίδια που καταναλώνει κάποιος όταν πίνει αλκοόλ. Όπως και να έχει, γράφτηκε επίσης για τους φίλους που κατά καιρούς είχαν κρίσεις πανικού. Για ο καθένας για τους δικούς του λόγους. Στα σκοτάδια τα δικά του. Όμως ευτυχώς υπάρχει μουσική που είναι βάλσαμο στη ψυχή του ανθρώπου. Η μουσική και ένας καλός στίχος, η καλή μουσική και ο καλός στίχος είναι σαν ένα καλό βιβλίο. Πόνο κεφάλος από το ψεσινό ξενιστή. Πάλι τα ήπια με. Όπως δεν θα ξαναπίναμε ποτέ. Ξανά τα ίδια ξύδια και οι φίλοι. Αμίλητοι αυτοί να πίνουν και να σκέφτονται. Θάρρο να βρουν μια λύση. Μέσα στην κρίση πανικού που έχει η ανθρώπινη φύση. Όταν ζορίζεται να βρει μια λύση. Σ' αγαπώ να μου λες. Όταν τραβάμε ζόρια. Με φιλιά να το λες. Να φεύγεις στενά κόρια. Σ' αγαπώ να μου λες. Όταν τραβάμε ζόρια. Με φιλιά να το λες. Να φεύγεις στενά κόρια. Ό,τι νύχτα κι αυτή
Σημαίθη του επάνω να σε βγάρει να φλακώνεται. Χαθήκαμε. Ίσως δεν θα ξαναειδωθούν ποτέ. Ξανά στα ίδια χέρια κάποιοι φίλοι. Ξέφρενα να ακούνε μουσική και να χορεύουνε. Κόντρα στην κρίση που είναι δόση ανασφάλειας στην ανθρώπινη φύση. Όταν ζορίζεται να βρει μια λύση. Σ' αγαπώ να μ' λες, όταν τραβάμε ζόρια. Με φιλιά να το λες, να φεύγεις στεναχώρια. Σ' αγαπώ να μου λες, όταν τραβάμε ζόρια. Με φιλιά να το λες, να φεύγεις στεναχώρια. Σ' αγαπώ να μου λες, όταν τραβάμε ζόρια. Με φιλιά να το λες, να φεύγεις στεναχώρια. Σ' αγαπώ να μου λες, όταν τραβάμε ζόρια. Με φιλιά να το λες, να φεύγεις στεναχώρια.